Θεέ μου. Αλάνια, το φιλαράκι μου ήταν σε αυτό το αυτοκίνητο την ώρα που έγινε έκρηξη. Άναψε ένα τσιγάρο, εγώ ανέβαινα την ανηφόρα εκεί κάτω να το συναντήσω και βλέπω μπροστά μου τώρα, ήταν εκεί το αυτοκίνητο. Πρόσεχε! Είναι πάνω ο τραυματίας. Βλέπω πρώτα τη λάμψη, μετά από 3 δευτερόλεπτα ακούω μια τεράστια έκρηξη και... Λίγο άκρη, παιδιά, λίγο άκρη. Πετάχτηκε, φίλε, ανοίξανε παράθυρα, πόρτες, πετάχτηκε έξω, φώναζε φωτιά, καίγομαι. Πάω να το δω εκείνη την ώρα, φαινόταν σχετικά κομπλέ. Λες, εντάξει, μητούλα του τα χέρια, λέω, νερό φώναζε, του δίνω νερά και αρχίζω και ψάχνω πανικόβλα τους πυροσβεστήρα. Πάω να ρίξω πίσω στον πυροσβεστήρα που ήταν η ζημιά, πίσω στο υγραέριο εδώ, αλλά δεν έκανε τίποτα όμως. Και που το έβαλα σαν να μην έκανα τίποτα. Παίρνω ΕΚΑΒ, παίρνω πυροσβεστική. Μέχρι να συνεννοηθώ, είχε εκεί 30 άτομα που αράζαν, ξέρεις, κάναν τα τσιγάρα τους και αυτά. Δεν έπαιρνε κανείς τίποτα, κοίταζαν, ούτε βίντεο δεν βγάζανε. Κάποια βίντεο που έβγαλα την ώρα που δεν μπορούσα να περάσω από τη φλόγα και τα λοιπά, θα τα δείτε. Ήταν τρομερό, το παιδί είναι καλά, όσοι ξέρετε ποιος είναι. Τώρα θέλει ανάρρωση. Δυστυχώς έχει κάψει τα χέρια του και δεν μπορεί να αυτοεξυπηρετηθεί. Κάτι που είναι πολύ δύσκολο για όσους το έχετε ζήσει. Είναι ήρωας που το ζήσε. Από τη στεναχώρια μου και από το άγχος σκέψου έβγαλα έρπη. Μόνο αυτό σου λέω. Δηλαδή, what the fuck. Είχε αφρούς, είχαν σκάσει πυροσβεστικά, αστυνομική, ΕΚΑΒ. Να πω και ένα μπράβο που μέσα σε 7 λεπτά ήρθε η αστυνομία, 12 πυροσβεστικοί και γύρω στα 16 λεπτά ήρθε το ΕΚΑΒ. Άμεση κινητοποίηση μπορώ να πω. Θέα Δάφνης, να μου πεις κεντρικό σημείο, αλλά άμεση κινητοποίηση. Ευγνώμων είμαι και στο νοσοκομείο τον προσέχουνε. Εντάξει, τώρα πολύς πόνος, πολύ ξύσιμο, πολύ κάψιμο, πάλι καλά ακούει, βλέπει, νιώθει, μυρίζει κτλ. Οπότε μόνο ανάρρωση τώρα, Αλάνια.